Κάθε χρόνο τέτοια εποχή οι καρχαρίες πλησιάζουν στις ακτές για να γεννήσουν. Τι γεννάνε όμως? Το σημερινό βίντεο είναι μια ευγενική χορηγία της Surfshark VPN. Ναι, λοιπόν, καλά καταλάβατε, σήμερα θα δούμε πώς αναπαράγονται αλλά και πώς γεννιούνται οι καρχαρίες. Προσοχή όμως, το σημερινό βίντεο περιέχει γυμνό, πορνό και καράτε. Πάμε τώρα να δούμε πώς ζευγαρώνουν οι καρχαρίες. Όταν έρθει η αναπαραγωγική περίοδος, η οποία διαφέρει ανάλογα με το είδος καρχαρία, ο αρσενικός επιλέγει τη θηλυκιά που του έκανε το κλικ. Εκεί λοιπόν αρχίζει το ζευγάρωμα, το οποίο περιλαμβάνει πολύ δάγκωμα, χτυπήματα και στροβιλισμούς. Συχνά το αρσενικό δαγκώνει την πλάτη, τα πλευρά και τα πτερίγια του θηλυκού για να βρεθεί σε ικανή θέση για να ζευγαρώσει με επιτυχία. Τώρα, όλοι οι αρσενικοί καρχαρίες έχουν δύο γονοπόδια, που στα αγγλικά λέγονται claspers. Έτσι ονομάζονται οι προεκτάσεις των πιελικών τους πτερυγίων που χρησιμοποιούνται για τη μεταφορά σπέρματος. Να, αυτά εδώ είναι. Και ναι, καλά βλέπετε, οι καρχαρίες έχουν δύο τσουτσουνάκια. Τώρα θα ρωτήσετε μερικοί πονηροί, σας ξέρω, και τα χρησιμοποιούν και τα δύο σάκι? Και έρχομαι εγώ να σας πω, ναι, αλλά χρησιμοποιούν μόνο το ένα κάθε φορά, ανάλογα από ποια πλευρά του θηλυκού βρίσκονται. Αυτά τα μαθαίνετε μόνο εδώ. Τέλος πάντων, μόλις εισαχθεί το κλάσπερ, το αρσενικό αποβάλλει το σπέρμα στο θηλυκό μαζί με θαλασσινό νερό και τα οάρια γονιμοποιούνται μέσα στο σώμα του θηλυκού. Αναστατώθηκα. Θέλουμε χορηγό, ρε. Τι το θες το χορηγό, ρε? Ρε Σταυρωτή, τι το θέλω, τι προστασία έχουμε? Έχουμε τόσους υπολογιστές, τόσα δεδομένα, θα μας κλέψουν τα προφίλ, θα μας κλέψουν τα πάντα, θα μας χακάρουν τα αμάξι, ρε. Ρε, είμαστε πολύ ζώροι και τα ακούς. Καλά ρε, σκάσε. Ρε, αν μας δώσει ο χορηγός λεφτά, θα μπορούσαμε επιτέλους να βάλουμε VPN. Τι VPN και NPA ρε? Δεν ξέρεις τι είναι? Όχι. Το VPN Surfshark προσφέρει προστασία και ανωνυμία στο διαδίκτυο. Κοίτα, ρώτα με ποιος είμαι. Ποιος είσαι? Δεν σου λέω. Το Surfshark κρυπτογραφεί τη σύνδεσή σου στο ίντερνετ, κρύβει την πραγματική τοποθεσία σου και εμποδίζει τρίτους να παρακολουθούν τι κάνεις όταν είσαι online. Τι είσαι εσύ ρε? Όταν συνδέεσαι σε ένα δημόσιο σημείο πρόσβασης, τα δεδομένα σου τίθενται εύκολα σε κίνδυνο από hackers. Το VPN σου παρέχει ασφαλή σύνδεση ακόμα και σε δημόσια δίκτυα. Δώσε λίγο το Wi-Fi ρε. Το πήρες το Wi-Fi? Πάρε και ένα hacker. Εάν χρειάζεται να κάνετε κοινή χρήση ευαίσθητων αρχείων, το VPN διασφαλίζει ότι μεταφέρονται με ασφάλεια και προστατεύονται από μη εξουσιοδοτημένη πρόσβαση. Το πιάσες το νόημα? Το πιάσα. Και τι κάνεις εκεί τώρα? Βάζω ένα από τα δεκάδες VPN που υπάρχουν εκεί έξω. Πάτα ρε τρέλε το σύνδεσμο που βάλαμε στην περιγραφή του βίντεο ή απλά χρησιμοποίησε τον κωδικό Sharks in Greece στο ταμείο και η Surfshark θα σου δώσει επιπλέον 4 μήνες δωρεάν VPN. Συν ότι έτσι στηρίζεις έμπρακτα το αγαπημένο σου κανάλι για καρχαρίες. Surfshark, ένας καρχαρίας φύλακας της ιδιωτικότητάς σου. Αφού γονιμοποιηθεί το θηλυκό και μετά από μια αρκετά μεγάλη περίοδο κύησης, φτάνει η ώρα να γεννήσει. Τι γεννάνε όμως οι καρχαρίες? Σε σχέση με τα υπόλοιπα ψάρια της θάλασσας που γεννάνε εκατομμύρια αυγά, από τα οποία ελάχιστα ψάρια θα μεγαλώσουν, οι καρχαρίες γεννάνε λίγα και καλά. Τα αγαπημένα ψάρια αυτού εδώ του καναλιού αναπαράγονται με 3 συν 1 διαφορετικούς τρόπους. Και έτσι τους κατηγοριοποιούμε σε οοτόκους, σε οοζωοτόκους και ζωοτόκους. Δεν θα αναφερθούμε στον κάθε καρχαρία ξεχωριστά, γιατί θα χρειαστεί να μιλάμε για μέρες. Όχι ότι μας χαλάει, απλά εσείς βαριέστε εύκολα. Ξεκινώντας λοιπόν, θα πάρουμε για παράδειγμα τον σκυλιορίνους τελάρης, το γνωστό μας γατοψαράκι, που είναι ένα πολύ κοινό είδος καρχαρίας στην Ελλάδα και γεννάει αυγά. Ναι, έτσι είναι το αυγό του συγκεκριμένου καρχαρία. Είναι δηλαδή ο οτόκος. Μετά από μια περίοδο κύησης 7 μηνών έως και 1 χρόνο, και όταν έρθει η ώρα, αφήνει τα αυγά του κοντά στον πυθό σε καλά προστατευμένα σημεία. Συνήθως σε ρηχά νερά με πλούσια βλάστηση. Ένας από τους λόγους που προτιμά τέτοια νερά είναι ότι οι καρχαρίες δένουν τα αυγά τους πάνω σε διάφορα κλαδιά θαλάσσιων φυτών. Σε κάθε αυγό υπάρχουν 4 ελικοειδή σκηνάκια, τα οποία ο καρχαρίας χρησιμοποιεί για δέσιμο. Δουλεύει, όχι χαζά. Ο άλλος λόγος είναι ότι σε τέτοια νερά δεν υπάρχουν θηρευτές και έτσι όταν μετά από μία περίοδο περίπου 6 μηνών το νεογνώ εκολαφθεί, θα έχει
μεγάλες πιθανότητες επιβίωσης. Και όλα αυτά επειδή, όπως έχουμε ξαναπεί, οι καρχαρίες γεννάνε και φεύγουν. Δεν μένουν εκεί για να προστατεύσουν τα μικρά τους. Όπως είπαμε και πριν, υπάρχουν και οι οζωοτόκοι καρχαρίες. Δηλαδή καρχαρίες που τα έμβριά τους μεγαλώνουν σε αυγά, εκολάπτονται στη μήτρα και μετά γεννιούνται σαν καρχαριάκια. Για παράδειγμα, ο καρχαρίας μάκο και ο λευκός καρχαρίας. Ο καρχαρίας μεν αναπτύσσει τα αυγά μέσα στο σώμα του, αλλά δεν τα αφήνει στο νερό όπως κάνουν οι οοτόκοι καρχαρίες. Αντίθετα, τα κρατάει μέσα του και όταν έρθει η ώρα, τα αυγά εκολάπτονται μέσα στο σώμα του. Στη συνέχεια, τα νεογνά θα ζήσουν μέσα στη μήτρα και θα τρέφονται από τον λεκηθικό σάκο του αυγού μέχρι να είναι έτοιμα να γεννηθούν. Όταν γεννηθούν, δεν θα έχουν ομφάλιο λόρο. Πάμε να δούμε κάτι ανατριχιαστικό τώρα. Είπα ψέματα. Τίποτα δεν είναι ανατριχιαστικό σε ό,τι έχει να κάνει με τους καρχαρίες. Έλα, ηρέμησε. Τι να ηρεμήσω, δεν τους βλέπεις πώς και πώς περιμένουν να ακούσουν κάτι ανατριχιαστικό. Έλα, πιες λίγο. Δεν θέλω νερό. Τσίπουρο είναι, ρε. Κάνει. Σε ορισμένα είδη καρχαριών, όπως ο καρχαρίας σταύρος και ο αγριοκαρχαρίας, υπάρχει μια παραλλαγή οζωτοκίας που ονομάζεται ενδομήτριος κανιβαλισμός. Στην ουσία, ο θηλυκός καρχαρίας σταύρος έχει δύο μήτρες, στις οποίες αναπτύσσονται περίπου 25 αυγά σε κάθε μία από αυτές. Ο πρώτος καρχαρίας που εκολάπτεται από το αυγό του σε κάθε μήτρα θα φάει τα άλλα έμβρια και τα υπολείμματα των αυγών. Μετά από περίπου 12 μήνες κύησης, η μητέρα γεννάει μόνο τα δύο νεογνά που τα κατάφεραν, μήκους περίπου 1 μέτρο το καθένα. Αυτή η μορφή εμβρυϊκού κανιβαλισμού βοηθάει να διασφαλιστεί ότι μόνο τα πιο δυνατά νεογνά θα επιβιώσουν. Γιατί οι καρχαρίες σταύροι βγαίνουν από τη μήτρα της μάνας τους ήδη μπαρουτοκαπνισμένοι και με αρκετά kills. Δεν είναι τίποτα φλωρόψαρα. Τα λέω καλά? Καλά το λες. Τέλος, έχουμε τους ζωοτόκους καρχαρίες. Ο γαλάζιος καρχαρίας είναι ένας από αυτούς. Όπως και στα θηλαστικά, πρόκειται για την ανάπτυξη του οαρίου μέσα στη μήτρα, οδηγώντας τελικά σε ένα ζωντανό έμβριο. Οι ζωοτόκοι καρχαρίες έχουν κανονικά πλακούντα. Τα νεογνά του καρχαρία θα μεγαλώσουν μέσα στην μήτρα και θα ζήσουν από τον πλακούντα μέχρι να είναι έτοιμα να γεννηθούν. Οι καρχαρίες που γεννιούνται έχουν ομφάλιο λόρο κανονικά που βρίσκεται ανάμεσα στα θωρακικά τους πτερίγια, ο οποίος όσο βρίσκονται στη μήτρα τους παρέχει θρεπτικά συστατικά και οξυγόνο από την κυκλοφορία του αίματος της μητέρας. Επίσης, η περίοδος κύησης ποικίλει σημαντικά ανάλογα με το είδος του καρχαρία, από 7 μήνες έως και 3 χρόνια. Εδώ βλέπουμε ένα νεκρό γαλάζιο καρχαρία να γεννάει τα νεογνά του με την βοήθεια των ανθρώπων. Πριν σας είπα για 3+1 τρόπους αναπαραγωγής. Κάπου εδώ μπαίνει και η σπάνια αλλά υπαρκτή περίπτωση της παρθενογέννησης. Ναι, πολύ καλά καταλάβατε, την βρίσκουν την άκρη οι μοναχικοί καρχαρίες. Τι έχουμε τώρα εδώ? Υπάρχει μια περίπτωση κατά την οποία τα θηλυκά μπορούν να παράγουν απογόνους χωρίς τη συμβολή αρσενικού. Έχει καταγραφεί σε ορισμένα είδη, συμπεριλαμβανομένων των καρχαριών Bonnethead, Blacktip Sharks και καρχαρίες ζέμπρα. Στους καρχαρίες η ασεξουαλική αναπαραγωγή ξεκινάει μέσω ενός μηχανισμού γέννησης που ονομάζεται αυτομικτική παρθενογέννηση. Είναι μια μορφή αυτογονιμοποίησης που μιμείται κατά κάποιο τρόπο τη σεξουαλική αναπαραγωγή. Κατά τη διάρκεια της παρθενογεννητικής διαδικασίας, ο θηλυκός καρχαρίας αναπτύσσει ένα αυγό μαζί με 3 άλλα αντικείμενα που ονομάζονται πολικά σωμάτια. Η ικανότητα αναπαραγωγής ασεξουαλικά επιτρέπει στους καρχαρίες και σε άλλα ζώα να μεταδίδουν τα γονίδια τους ακόμα και σε δύσκολα περιβάλλοντα, επιτρέποντάς τους να διατηρήσουν το είδος τους. Και τι τα θέλουμε τα αρσενικά, άμα είναι? Τα θέλετε τα αρσενικά? Επειδή υπάρχουν μειονεκτήματα σε αυτή την αναπαραγωγής, όπως η απώλεια γενετικής ποικιλομορφίας που συνήθως προέρχεται από την ανάμειξη του DNA των δύο γονέων. Για παράδειγμα, τα νεογνά καρχαρία που προκύπτουν από την παρθενογέννηση μπορεί να είναι λιγότερο ικανά να καταπολεμήσουν μολύνσεις ή να ξεπεράσουν άλλες δοκιμασίες, μειώνοντας σημαντικά τις πιθανότητες επιβίωσής τους. Αυτά για την αναπαραγωγή των καρχαριών. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν ναι, κάντε ένα like που μας βοηθάει πολύ με τον αλγόριθμο, εγγραφείτε στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για κάθε νέο μας βίντεο. Στα social θα μας βρείτε εδώ. Και μην ξεχάσετε, στην περιγραφή του βίντεο αλλά και στο πρώτο σχόλιο θα βρείτε το σύνδεσμο που σας οδηγεί στο Surfshark VPN. Τα λέμε. Σαν τους Εφελίεν. Ναι ρε μαλακά. Άντε ρε χαμένε, πάμε σε λέει. Χαζί ήμασταν εμείς. Πάμε. Γραφή. Ναι. Το πάτησες? Ναι. Πάρε και ένα hacker.
Ξανά.